κοιτάξεις τον καθρέφτη που θες κι άλλο φαΐ. Πού πας τέτοια ώρα? Να φάω σουβλάκια. Τι λες? Και θα πάρω 2 βίβητα με γύρο χοιρινό, ντομάτα και πατάτα. Άντε μωρέ με τον κομπλεξικό, το βλάκα τον καθηγητή. Τι έκανα? Μια χαρά ήταν τα ρούχα μου. Φόρουσα μια κοντή μπλουζίτσα, ένα κοντό σορτσάκι. Δεν κατάλαβα, τι πρέπει να βάλω, κανένα ράσο δηλαδή. Άλλωστε αυτά τα ρούχα αρέσουν στα αγοράκια. Μπαίνω μέσα στην τάξη και αρχίζει να φωνάζει. Και πώς δίνεις έτσι? Και τι ρούχα είναι αυτά που φοράς? Και γυρνάω κι εγώ και του λέω, γι' αυτό σου τρέχουν τα σάλια, Εγώ σπίτι δεν γυρνάω και πάρ' το απόφαση! Ανέστη! Ανέστη! Γύρνα πίσω! Ανέστη! Θα πάρω την αστυνομία! Δεν καταλαβαίνεις. Κοντζάμ δικηγόρος νομίζεις ότι σε βλέπει τα σοβαρά. Είναι δυνατόν? Την αμόρφωτη σερβιτόρα. Για το κρεβάτι σε θέλει. Εγώ βγαίνω. Πάω να βρω τα παιδιά. Θα πάτε πλατεία. Μπα, λέμε να πάμε στο νεκροταφείο. Συγγνώμη, τι κάνεις εκεί? Τι κάνω? Τα πλήρωσες παιδάκι μου αυτά και τα βάζεις στην τσάντα σου? Γιατί δεν τα πλήρωσε το Βασίλη? Δωρεάν δείγματα είναι. Τι δείγματα ρε, έχεις δει κανέναν άλλο να βάζει τα δείγματα μέσα στην τσάντα του? Και τι φταίω εγώ? Σταμάτα, μας έχεις κάνει ρεζίλι, προχώρα. Καλά ρε παιδάκι μου. Προχώρα τώρα. Έλα, έλα. Εντάξει. Δεν μπορώ να καταλάβω τι κακό έκανα. Εγώ αυτό που του είπα είναι ότι θα τα πάρω και θα τα δοκιμάσω σπίτι. Εγώ αυτό που δεν το κάνουν οι άλλοι πελάτες. Ο Γιάννης θα πας πάλι ρε. Άσε με, όχι θέλω. Τέτοια ώρα. Γιατί τι ώρες βγαίνουν? Έχει σχολείο αύριο, Ελένη. Και ραντεβού με το Γιάννη, μάνα, και περιμένει. Εσύ είσαι. Πώς μπήκες? Πέρασα από το διαχωριστικό στο μπαλκόνι και κάνω τον κύκλο. Μπράβο. Και δεν σου φαίνεται. Θες να κάνουμε παρέα? Υποφέρει, κοπέλα μου, υποφέρει και ξέρεις το γιατί. Τι κάθομαι και λέω όμως, το ξέρεις πολύ καλά το γιατί. Ορίστε, ορίστε. Έχω κάτι για σένα. Ρίξε μια ματιά να καταλάβεις. Δεν πας καλά, Εγώ δεν πάω καλά. Παλιά βρώμα. Τσούλα. Είσαι τρελή. Να φύγεις μακριά από τη ζωή του, μ' ακούς? Μακριά από τη ζωή του. Δεν πας καθόλου καλά. Πατσαβούρα.